Το Megastar επιστρέφει στα Θρανία. Όχι, δεν θα σας κάνουμε μάθημα. Είμαστε εδώ για να συναντήσουμε τους πρωταγωνιστές του αγαπημένου σας σιριέλ Ευτυχισμένοι μαζί. Κατερίνα, πώς τα βγάζεις πέρα με τόσο πολλά παιδιά? Τα βγάζω και τώρα έχω γύρισμα στην τάξη και έχω ακόμη περισσότερα. Αλλά είναι πολύ γλυκά τα παιδιά. Όταν τους φέρεσαι σαν να είναι ενήλικες και τα σέβεσαι, νομίζω ότι τους ακούν και αυτά. Καλημέρα, παιδιά. Θα σας πω και θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε τη δική σας εφημερίδα. Το ου σε αυτή την τάξη είναι επιφώνημα επιδοκιμασίας. Όταν χαίρονται κάνουν ου. Μάλιστα. Παιδιά, νομίζω ότι το μυαλό σας μόνο στο σχολείο δεν είναι και στα μαθήματα. Απορώ πώς περνάτε τις τάξεις δηλαδή. Έτσι θα είχε ενδιαφέρον, νομίζω. Τι έγινε, Μάρκο, θα προσέξεις και λίγο στο μάθημα? Εντάξει, αν είναι για λίγο, ας προσέξω. Και όταν τελειώνεις τη διασκέδαση με τους φίλους, φόρεσε κανονικά τη φανέλα σου και όχι ανάποδα. Γελίο υποκείμενο. Αν σας έλεγα να αφιερώσετε ένα τραγούδι ο ένας στον άλλον. Εγώ θα της αφιερώσω το Χαβάη που της αρέσει κιόλας πάρα πολύ. Αν είσαι σπίτι, τότε ετοιμάσου για Χαβάη. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει, μόνο μην κάτσουμε άλλο σπίτι. Λοιπόν, εγώ θα σου αφιερώσω ένα του Παπακοσταντίνου που μου αρέσει πολύ. Να κοιμηθούμε αγκαλιά, αυτό. Να κοιμηθούμε αγκαλιά, να μπερδευτούν τα όνειρά μας και στον φιλιών τη μουσική ρυθμό να δίνει η καρδιά μας. Ζαχαροπλάστη ήταν ο μπαμπάς σου. Διονύση μου, δεν βρήκες τίποτα πιο φάνταστο να πεις. Με το κύριο Γιάννη Μπέζου πώς τα πάτε? Είναι μια πολύ ευτυχή συνάντηση για μένα στη ζωή μου. Και πάντα ήθελα να δουλέψω μαζί του και τώρα μου δόθηκε ευκαιρία, οπότε μόνο ευτυχής μπορώ να είμαι. Πού θα με πας, πού θα με πας, όπου γουστάρεις και αγαπάς, όπου γουστάρεις και αγαπάς, μόνο με μένα ναι θα πας. Αγαπημένα τραγούδια? Το 12 ακριβώς. Και γυναίκες τριγύρω πολλές. Όταν μεγαλώσει να πεις τι έχει να γίνει. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες, μες στη ζωή σου μόνο αυτές. κάνω πιο σεξ τη ζωή σου με δυο ματιές μου. Διάβαζα κάτι για το... αυτό. Διάβαζες κάτι για το αυτό, Τι να σου πω, καημένε. Τι θα γίνει τελικά μεταξύ σας, βρε παιδιά, στο Σιριάν? Γύρισε ο τροχός. Κανονικά όμως. Και αυτός αλλού. Ναι, με την καθηγήτρια, Είσαι ερωτευμένος? Με την καθηγήτρια, νομίζω ενθουσιασμένος είμαι. Δεν θέλω να χάσω τη δουλειά μου. Ωραία, ωραία. Σου υπόσχομαι ποτέ ξανά στο σχολείο, ορίστε. Δεν κατάλαβες. Ούτε στο σχολείο, ούτε πουθενά. Κάτι του έχει κάνει αυτή η καθηγήτρια. Η διαφορά ηλικίας δεν ξέρω τι. Τον έχει Όχι, τρελάνει. νομίζω ότι 15 επεισόδια φτύσιμο, αυτό με έχει τρελάνει. Ποιο τραγούδι θα αφιέρωνες στην αγαπημένη σου? Λοιπόν, ένα που μου αρέσει τώρα, ένα καινούριο του Νίνο, το Θαύματα. Κάθε μας φιλί και δάκρυ που πουλάνε θαύματα, όσο να πληρώσω για να ξαναρθεί.